ετοιμαζόμαστε λοιπόν, παγώνουμε το τραγούδι και έχουμε τώρα εδώ στον αέρα λοιπόν. Καλησπέρα πάλι Γεωργία, καλησπέρα. Καλησπέρα. Λοιπόν, σου φύγε το άγχος, ζεστάθηκες. Ζεστάθηκα, ναι. Με ουίσκι που υπομπάμπης ή έκανες γυμναστικούλα έτσι. Ο Γιώργος Μελισσάρης, κάποιος το μάντεψε, μάλλον ο μαύρος πειρατής. Είπε ότι... Με τον Γιώργο συναντηθήκαμε εδώ και... Για πες μας λίγο έτσι, ιστορία. Πολλά χρόνια, πριν περίπου στα 10 χρόνια. Εγώ με το πρόβλημά μου και όλα αυτά, όταν γνώρισα τον Γιώργο, νόμιζα ότι ήταν το δικό μου το παιδί. Ποτέ δεν το είχα το πρόβλημά μου. Και σε κάποια στιγμή λέει σε κάποιον, αυτή τη Γεωργία λέει, την έχω σαν μάνα μου. Ναι μωρέ λέει αυτός, καλή είναι, να μην έχει το πρόβλημά της. Και λέει αυτή, καλά ρε μάνα λέει δεν μου είπε σε μένα τίποτα, τι σου συμβαίνει. Μετά από χρόνια δηλαδή το είπα εγώ, και από τότε δεχθήκανε τόσο καλά, εγώ τον αγαπώ τόσο πολύ, λες ότι είναι το δικό μου παιδί. Είναι τόσο ο Θεός, για παρηγοριά. Λοιπόν και θα τον κανονίσεις, θα τον ψήσεις, να τον έχουμε και αυτόν εδώ ζωντανά στον αέρα από Σεπτέμβριο. Να κλείσουν τα πανηγύρια. Δεν είμαι καλός στο ψήσιμο εγώ. Δεν ξέρω ότι μην τον ψήνεις τότε, τηγάνισέ τον. Ήθηκε μάλλον, ξέρεις, άμα πίνεις κανένα 2-3 μπυρούλες, μετά η γλώσσα από μικρό λέει και από μεθυσμένον μαθαίνεις την αλήθεια. Λύθηκε και η γλώσσα μου τώρα. Πάμε λοιπόν, θα τα πούμε αυτά. Πάμε λοιπόν με τραγουδάκι. Τι θα μας πεις? Τι να σας πω ένα τραγούδι τώρα έτσι. Εγώ δεν λέω τραγούδι. Δεν πειράζει, πες μας, δεν πειράζει. Πες μας τώρα ένα. Η Κατερίνα Καπέλη θα το αφιερώσω σε όλους που είναι στο chat σήμερα. Ωραία. Και θα το ηχογραφήσει ο Χαράλαμπος πιστεύω. Ναι, να το βγάλουμε σε... Να το κάνουμε και... Για πάμε λοιπόν, πάμε. Όχι, πάμε. Θα ανοίξω την καρδιά μου κομμάτια να την κάνω, να δεις ότι μπορώ κι εγώ για σένα να πεθάνω. Κομματάκια θα την κάνω, δεν με νοιάζει κι αν πεθάνω. Κομματάκια, κομματάκια, να μου φύγουν τα φαρμάκια. Θα κομματιάσω την καρδιά για να μην υποφέρει, για να σε ξεχάσει ύστερα. Δεν το θυμάμαι παρακάτω. Δεν πειράζει, μας αρκεί αυτό καλά. Λες, πω, τι ωραία φωνή είναι αυτή που έχεις. Θα ανοίξω την καρδιά μου. Και λες το φασιστή κάπως το λέει. Δεν πειράζει, όπως και να το λέει πάντως... Αυτό το λέει ο Βλαχοδήμος. Πάρα πολύ ωραία, δεν σκέφτηκες να σε ρωτήσω κάτι. Όλα αυτά τα χρόνια που γράφεις τραγούδια, δεν σκέφτηκες ποτέ να τραγουδήσεις? Όχι, ποτέ. Ποτέ δεν σου πέρασε από το μυαλό να ασχοληθείς έτσι? Να σου πω κάτι. Εγώ δεν σου βλέπετε στους τραγουδιστές τώρα που λένε τα τραγούδια και πώς τα θυμούνται, αυτό. Αλλά πίσω όμως λέω, ένας τραγουδιστής πρέπει να μην ξέρει και να κάνει ένα στίχο. Εγώ τώρα μου με βάλεις να κάνω ένα στίχο, δεν θα μπορέσω να το κάνω. Έρχεται κάποια στιγμή που μπορώ να σου γράψω κάτι βατά. Εάν στεναχωρηθώ κάτι, θα σου φτιάξω ένα πάρα πολύ καλό τραγούδι. Λοιπόν, έχω μια ιδέα. Ναι. Θα σε πάρω μια μέρα τηλέφωνο, θα σε νευριάσω, θα σε στεναχωρήσω και αμέσως θα μου γράψεις ένα τραγουδάκι και εμένα. Θέλω να πω κάτι όμως, όταν έρχεσαι και έγραφα τραγούδια, οι άνθρωποι που πεθαίναν εδώ ή τους πηγαίναν στην Ελλάδα, εγώ πάντα τους έφτιαχνα κάτι, ένα τραγούδι, έτσι, αρκετό μέσα και για να το διαβάσω στην κηδεία, όπως έφτιαξα στις μάνας μου, στον πατέρα. Κατάλαβα, ναι. Σε ένα χωριό, νομίζω, δεν θυμάμαι πού είναι αυτό, ήταν εδώ αυτός που πέθανε και το πήγαν στην Ελλάδα. Και όταν διαβάσανε μέσα στην εκκλησία αυτό που είχα γράψει, μου είπαν, ράγισαν οι πέτρες. Και βγαίνει ο παπάς και είπε, παιδιά, ο Γιώργος, γιατί Γιώργο το λέγανε, παιδιά, ο Γιώργος, αν φανταστείτε με αυτό που έχει γράψει αυτή η κυρία, δεν την ξέρουμε, ήταν σε καλά χέρια. Γιατί δεν είχε κανέναν εδώ, ήταν μοναχός του εδώ. Ακριβώς, κατάλαβα. Και από τότε είχα πάρει μεγάλη χαρά. Και είχα συνεχίσει και συνέχισα για να γράφω. Ένα ακόμη πρέπει να πω ότι μία από το χωριό μου δεν πέθανε ακόμα, μου λέει,
Γεωργία, με ήξερε. Να σε ρωτήσω, να σε διακόψω. Μήπως σου παρήγγειλε τραγούδι? Ναι. Το έχω κιόλας, να σου πω κιόλας. Στο πανηγύρι όταν πήγα το είχα ετοιμάσει και της το έδωσα, αλλά της το έδωσα με κάμαρες και με όλα αυτά. Και το έχω και το έχω, αλλά δεν θέλω να το ανεβάσω πάνω στη γυναίκα, αλλά μου λέει Γεωργία, θέλω να ξέρω τι θα μου γράψει για μένα. Αυτό κι αν είναι. Ναι, ναι. Όχι, δεν το λέω. Είναι αλήθεια. Κατάλαβα, σε πιστεύω, έτσι τελείως σε πιστεύω. Να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Ναι. Αν θυμάσαι βέβαια, το πρώτο τραγούδι που έγραψες, σε ποιο τραγουδιστή το έδωσες? Στην Κατερίνα μας είπες. Όχι, στο Βελισσάρι. Ο Βελισσάρης μου πήρε την είδηση. Αυτό το έδωσα για μία... Έθανε μία συμπεθέρα μου, του παγκού μου η μάνα. Λέω θα γράψω ένα τραγούδι, αφού τον έχεις και εσύ κουμπάρο, θα το πει. Και μου το είπε. Επειδή την είδηση, ήταν τα μαντάτα. Ναι, το ξέρω, το έχω, θα τα ακούσουμε κι αυτό. Εδώ βλέπω το Χαράλαμπο, όταν σε ρώτησα αν δεν είναι όλα αυτά τα χρόνια, πώς δεν σου πέρασε από το μυαλό να ασχοληθείς με το τραγούδι και ο Χαράλαμπος το βλέπεις μάλλον ότι θα σε βγάλει λέει στο κλαρί. Όχι, ποτέ. Μάλιστα, πάντως σε είδα σε μια φωτογραφία με ένα μικρόφωνο. Αυτά κάνουν πλάκα. Λοιπόν, πάντως, να ξέρετε ότι με τη Γεωργία γνωριζόμαστε 2-3 χρόνια, 4. Αλλά πρώτη φορά μιλάμε έτσι από το τηλέφωνο και αισθάνομαι ότι μιλάμε πάρα πολλά χρόνια, ότι γνωριζόμαστε από κοντά, βέβαια δεν έχουμε γνωριστεί έτσι κι αλλιώς. Αλλά είναι τόσο ίδια η συζήτηση που είναι πάρα πολύ όμορφα. Λοιπόν, δεν ξέρω, θες να προσθέσεις κάτι εσύ, κάτι οι ακροατές να ρωτήσουν? Όχι, θέλω να προσθέσω μόνο ότι τους υπερευχαριστώ όλους αυτούς που σήμερα είναι εδώ και με ακούσανε. Δεν το περίμενα κι εγώ ότι θα γίνει κάπως έτσι. Εγώ περίμενα έτσι ένα ελάχιστο, να πούμε 2-3 τραγούδια. Και εσένα ευχαριστώ πάρα πολύ για το σταθμό και όλους αυτούς που αφήσαν μέχρι το τέλος. Και εγώ μα δεν τελειώσαμε ακόμα, δεν είπα τέλος. Εννοείται. Ακριβώς. Και εγώ εδώ να σε ευχαριστήσω καταρχήν για το υλικό που έχεις ανεβάσει όλες αυτές τις μέρες, για τους τραγουδιστές που είχα εδώ. Ένα μεγάλο ευχαριστώ από την καρδιά μου. Θέλω να πω το εξής, ότι εγώ δεν κοιτάζω ούτε Βελισσάρι, ούτε Βλαχοδήμο, ούτε να σας το πω. Είναι για όλους, όποιος κρατάει μικρόφωνο στα χέρια, για μένα είναι κάτι. Δεν έχει σημασία αν δεν μου αρέσει εμένα, αρέσει σε κάποιον άλλο. Μπράβο, ακριβώς έτσι. Είναι πάρα πολύ σωστό. Είτε είναι όλοι τραγουδάνε. Είτε Βελισσάρης, είτε να μην πούμε ονόματα καλύτερα. Δεν λέμε ονόματα. Ακριβώς. Απλά και μόνο δεν μπορώ δηλαδή, υπάρχουν μερικοί και μου λένε σε ποιον είσαι τελικά, δηλαδή με τσαντίζουν με αυτόν τον τρόπο. Εγώ είμαι με όλους. Ακριβώς. Δεν έχω, όπως που ανεβάζω τα πάντα, αν έχετε δει δεν έχω ξεχωρίσει κανέναν. Για μένα είναι οι ίδιοι όλοι. Ακριβώς έτσι είναι. Λοιπόν, εγώ να σε ευχαριστήσω για την τιμή που μας έκανες απόψε και περνάμε όμορφα. Όχι περνάμε και θα περάσουμε ακόμα όμορφα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ από την καρδιά μου. Πάντα επιτυχίες στα τραγούδια, σαν να γίνονται επιτυχίες και ό,τι αποθείς. Τα τραγούδια, αυτό έχω να πω, ακόμα έχουμε πάρα πολλές εκπλήξεις ακόμα. Ξεχάσαμε, νομίζω έχεις δώσει και στη Λούλα Παπά. Ναι, έχω και ναι. Αυτή δεν την ξεχάσαμε, ακόμα δεν τελειώσαμε. Μπράβο. Τη Λούλα Παπά, μη μου μιλάτε για χαρές. Μπράβο. Της το είπα της γυναίκας και μου λέει, της το έγραψα, το θέλω με πολλά όχι. Όμως το έκανε, γιατί η Λούλα Παπά πάντα την άκουγα με αυτό το όχι που έκανε και την είχα αγαπήσει πάρα πολύ. Τώρα να σου πω ότι είναι μία από τις αγαπημένες μου τραγουδίστρες. Έχει μία φωνή πάρα πολύ καλή η Λούλα Παπά. Μα οι παλιές τραγουδίστρες πάντα ήταν όλες καλές. Όλες καλές, δεν υπάρχει καμία που να μην είχαν φωνές. Χαριτολογώντας λοιπόν να πω εδώ ότι εύχομαι στο μέλλον να συνεργαστούμε και μαζί.
εσύ κι αλλιώς. Θα μας φάνε, άμα μπούμε εμείς στα μπαταρία θα μας φάνε. Ακριβώς. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ και το γλέντι λοιπόν εδώ στα καλά παιδιά με αφιέρωμα στη Γεωργία Μουχτούρη συνεχίζεται. Καληνύχτα, καλό απόγευμα μάλλον και τα λέμε. Απόγευμα. Γεια σου Κλαρινόλη, γεια σου Χαράλαμπε. Πεις στο Λόζο, μια έκπληξη. Θα σε κάνω να κλαις όπως με έκανες να ξέρεις. Λοιπόν, τα λέμε στο chat τώρα. Έλα, γεια. Γεια χαρά, γεια.